Δεν ήρθε και ο Καραγιάννης σήμερα και ποιον θα έχουμε να πειράζουμε. Δεν ήρθε και τι θα φάμε από αυτά. Ούτε δυο άτομα δεν φτάνει. Ωραία, 1,5 κιλό του είπε και αυτός. Αυτό είναι 1 κιλό, είναι το λίπος. Τέλος πάντων. Λοιπόν, γεια και χαρά, καλή μας φίλη. Γεια σας και από μένα. Είμαστε αδερφοί Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Και εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιου. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και καλή παρέα. Από την καλή μας παρέα λείπει σήμερα ο φίλος μας ο Γιώργος Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας, δημιουργός των καρικευμάτων Grill Philosophy και συμμέτοχος στο κανάλι μας Grill Philosophy. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξουμε μία συνταγή με το νέο μας καρίκευμα, μείγμα καρικευμάτων για αρνί, κατσικάκι και πρόβατο. Και θα μαρινάρουμε πρόβια, παϊδάκια. Είναι ένα εξαιρετικό μείγμα. Πιστεύω την ώρα που θα βλέπετε το βίντεο ή πριν το Πάσχα να είναι έτοιμο στην κυκλοφορία, γιατί τώρα βρίσκεται στην διαδικασία παραγωγής. Γι' αυτό και δεν έχουμε και το κουτάκι εδώ να σας το δείξουμε. Πήγαινε για τα τσιπουράκια, δεν θα αργήσω γιατί είναι απλή η διαδικασία. Πάω για τα μυζιδάκια, παιδιά. Θα το αφήσουμε κανένα 2 ώρες για να μαριναριστεί. Λοιπόν, όπως σας είπα, θα το μαρινάρουμε με το νέο καρύγευμα Grill Philosophy για αρνί, κατσικάκι και πρόβατο. Θα χρειαστούμε και εδώ για 1,5 κιλό που είναι αυτό 60 γραμμάρια, 40 γραμμάρια στο κιλό δηλαδή, όπως και τα υπόλοιπα μπαχαρικά μας. Θα δώσει εξαιρετική γεύση. Έχουμε δώσει έμφαση στα αμυρωδικά και τα καρικεύματα που ταιριάζουν απόλυτα στο πρόβατο και στο αρνί. Όπως εμείς ξέρουμε πολύ καλά, τόσα χρόνια που μας παρακολουθείτε, έχουμε κάνει ένα εξαιρετικό μείγμα και εκτός από τα αρώματα και τη γεύση θα μας κάνει και πολύ μαλακό, ζουμερό και εύπεπτο το κρέας στο πρόβιο. Λοιπόν, θα το ρίξουμε σε 80 ml νερό, γιατί εδώ πέρα έχουμε πολύ λίπος. Διαφορετικά θα έβαζα 120 γραμμάρια νερό για να διαλύσω τα 60 γραμμάρια του μείγματος. Το ανακατεύουμε για να λιώσει το μείγμα στο νερό. Σε άλλα βίντεο αργότερα θα σας δείξουμε πώς θα καρικεύσουμε και άλλα κρέατα, όπως είναι το αρνίσια παϊδάκια, αλλά εκεί δεν θα κάνουμε μαρινάδα, θα κάνουμε κάτι άλλο, θα το δείτε. Νομίζω είμαστε έτοιμοι. Δεν έβαλα πολύ νερό εδώ πέρα, γιατί όπως σας είπα το κρέας έχει πάρα πολύ λίπος. Θα το ανακατέψουμε να πάει παντού. Είναι πάρα πολύ λίγο το νερό. Θα απορροφηθεί. Εάν έχετε πιο πολύ κρέας στα παϊδάκια σας ή χρησιμοποιήσετε μπουτάκι, μπριζολάκι δηλαδή πρόβιο, τότε μπορείτε να βάλετε περισσότερο νερό, γιατί θα έχετε και περισσότερο κρέας, μεγαλύτερη επιφάνεια κρέατος δηλαδή, για να απορροφηθούν τα υγρά. Τώρα θέλουμε ίσα ίσα λίγο νερό, γιατί όπως είπαμε έχουμε λίγο κρέας. Ήδη έχει μαλακώσει το κρέας πάρα πολύ, γιατί όλες μας οι μαρινάδες ενεργοποιούνται γρήγορα και μαλακώνουν γρήγορα το κρέας, και βέβαια αυτό που δεν μπορούμε να σας περιγράψουμε θα είναι η γεύση. Εμείς έχουμε κάνει άπειρες δοκιμές για να καταλήξουμε εδώ πέρα. Μαζί με αυτό θα κυκλοφορήσει και ακόμα ένα μείγμα καρικευμάτων και θα αφορά το κοκορέτσι. Θα βγουν μαζί, γίνονται προσπάθειες πάντως για να είναι έτοιμο πριν το Πάσχα. Μένει τώρα να βάλουμε και λίγο ηλιέλαιο. Για όλη αυτή την ποσότητα θέλουμε 30 ml. Χρησιμοποιούμε ηλιέλαιο ομοσπονδίας και πολλά από τα προϊόντα της χρησιμοποιούμε, όπως η μουστάρδα της, τα κέτσαπ. Θα σας δείξουμε και πώς θα χρησιμοποιήσουμε τη μουστάρδα, την καυτερή και την απαλή στο τέλος, μετά το ψήσιμο. Να κατέψω έτσι, να πάρουν μια μικρή ποσότητα από λάδι. Είμαστε έτοιμοι, θα μπορούσαμε να ψήσουμε και σε μισή ώρα, όση ώρα δηλαδή χρειάζονται για να ανάψουν τα κάρβουνα, αλλά εμείς θέλουμε να απολαύσουμε και το τσιπουράκι και έτσι κάνα 2 ώρα θα το αφήσουμε, γιατί ακόμα δεν ανάψαμε και φωτιά. Έτοιμο. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Πώς χαλάρωσε. Θα γίνει λουκούμι. Σε λίγο θα δείτε και το ψήσιμο. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Ο μικρός άναψε και τη φωτιά για να λέμε και την αλήθεια ποιος την άναψε. Βάλει τώρα. Είναι από λίγο, γι' αυτό θα τον γυράσω πρώτον. Έτσι. Μονοπικυλιακό Μοσκάτο Αλεξανδρίας. Θα το βρείτε στο e-shop μας. Στην υγεία σας.
Στην υγεία σας, παιδιά. Από τη γεια μας. Γεια μας. Στην υγεία σου, Γιώργη. Βάλσο. Δεν υπάρχει. Ένα ιδιαίτερο τσίπουρο και καλαμαράκι Σαυκόλο Ομοσπονδίας, πικάντικο. Για τσιπουράκι ό,τι πρέπει είναι. Πάντα έχουμε στο ντουλάπι μας, γιατί πάντα τυχαίνει να χρειαζόμαστε ένα τσιπουράκι το απογευματάκι, το βραδάκι. Καλός και γρήγορος μεζές. Έτσι. Αν για μας. Για μας. Πίνεται εύκολα. Στην υγεία σου, Γεωργία. Για να δούμε τι έκανες με τον μπακαλιάρο. Ο μπακαλιάρος είναι. Όλα λεφτά. Μισή ωρίτσα ξεκούρασε, γιατί το βίντεο που βλέπετε το γυρίζουμε μετά τις 4 το απόγευμα, που τελειώνουμε εδώ με το εργοστάσιο, γιατί εδώ που μας βλέπετε τώρα είμαστε στο χώρο του εργοστασίου, στην έκθεση που έχουμε εδώ στο εργοστάσιο, και το πάρουμε σερί, μας πάρει αργά. Είναι αυτό χαλαρά. Έτσι. Δεν μας βγάζει κανένας. Το τσιπουράκι μας περιμένουμε να ανάψουν τα κάρβουνα και να φάμε το βραδινό μας προβατίνα. Με τι θα τη συνοδεύσουμε, σαν ποτό. Σε μπουτό, θα δούμε. Έχουμε ποικιλία. Λοιπόν, τα κάρβουνα είναι έτοιμα. Τα απλώσαμε, ρίξαμε στάχτη, γιατί θα ψήσουμε σε μέτρια προς δυνατή φωτιά, και ρίχνοντας στάχτη ελαττώνουμε ή αποφεύγουμε τελείως τις αναφλέξεις. Έχουμε αρκετό λίπος και ενδέχεται να γίνει κόλαση. Συνήθως όταν σταχτώνουμε τη φωτιά μειώνουμε αυτό το φαινόμενο των αναφλέξεων. Λοιπόν, αρχίζουν τα ντουμάνια, οπότε βάζουμε τον απορροφητήρα μας. Γυρίζουμε. Όπου υπάρχει πιο πολύ καπνός, εκεί τρέχουμε, σπέβδουμε να γυρίσουμε πρώτα. Αυτά έχει σχάρα, φανταστείτε να ήταν άλλα τόσα και θα πρέπει να τα γυρίσουμε όλα. Και υπάρχει και ο κίνδυνος της ανάφλεξης. Πολύ λιπαρό το κρέας, αλλά και η νοστιμιά είναι κάπου εκεί. Λοιπόν, ντουμάνιασε ο τόπος. Με τα βίας βλέπω τι γίνεται εδώ πέρα. Στραβωθήκαμε. Όλες οι ψισταριές που βρίσκονται σε κλειστό χώρο θέλουν κανονικά ηλεκτρικό απορροφητήρα. Διαφορετικά θα τσικνίσετε τον τόπο. Είναι λεπτή η κοπή, δεν θα χρειαστεί πάρα πολύ ψήσιμο. Λίγο να πάρει χρωματάκι, το βγάζουμε. Για να δούμε, θα αντέξουν τα κάρβουνα στην πίεση του λίπους. Λόγω στάχτης, λόγω σταχτώματος, μειώνουμε τις πιθανότητες να έχουμε αναφλέξεις. Γι' αυτό σταχτώστε καλά τα κάρβουνα όταν είναι να ψήσετε πολύ λιπαρά κρέατα. Βλέπετε, αυτό είναι το σωστό ψήσιμο, αυτό είναι το ωραίο χρώμα. Τα βγάζουμε. Να αρχίσω. Όχι, να μην αρχίσει. Εσύ πω τη γνώμη μου. Να μην πεις Αν τίποτα. ψήθηκε καλά. Δεν χρειάζεται. Θα τα δούμε μαζί. Να το. Έτοιμο. Ντουμάνιασε, παιδιά, πολύ λίπος. Τελικά φωτιά δεν πήρε. Φωτιά όμως δεν πήραμε. Και να παίρναμε, γιατί ξέρει Αντρέα τι θα κάναμε. Πες πήρε φωτιά. Πες ότι τώρα έχουμε ντουμανιάσει εδώ πέρα. Τραβάμε τη σχάρα εκεί, Στακτώνουμε κιόλας. στακτώνουμε
Και επιστρέφουμε πάλι στα ψησίματα. Ένα από τα πλεονεκτήματα που έχουν οι ψισταριές άμπρικιο. Ρε, δεν βλέπω τι γίνεται. Για σβήσει και το φως. Να δούμε πόσο σημαντικό είναι το φως. Για σβήσει το Ναι, φως. ναι. Κοιτάξτε, όλες οι ψισταριές μας έχουν φως. Μόνο έτσι βλέπεις τι γίνεται. Λοιπόν, άνοιξε τώρα μία μπύρα επιλογή. Εδώ ταιριάζει πάρα πολύ μια μαύρη. Από μία θες να πεις. Από μία, ναι. Μια μαύρη μπύρα επιλογή. Ίσως η καλύτερη μπύρα που μπορείτε να δοκιμάσετε, μαύρη. Είναι εξαιρετική, μας άρεσε πάρα πολύ. Τώρα το πώς κρατήθηκε ο μικρός και δεν έβαλε χέρι εδώ πέρα, έκανα μεγάλο αγώνα. Πρώτη φορά. Θα δοκιμάσω εγώ πρώτος όμως, άμα προλάβω. Θεϊκό, Α, πω. Οι θεριακλίδες και οι νταΐδες μπορείτε να φάτε και το λίπος. Εμείς το χρησιμοποιούμε μόνο για γεύση. Τι πράγμα είναι αυτό. Εξαιρετικό το μείγμα. Λεπτή η κοπή, πάρα πολύ μαλακό, ζουμερό και πάνω απ' όλα νόστιμο. Πολύ γευστικό. Του πάει και λίγη γαλατορίγανη. Επίσης, θα μπορούσατε να το δοκιμάσετε και με μουστάρδα απαλή ή μουστάρδα καυτερή ομοσπονδίας ή κάνοντας τις μίξ. Θα δοκιμάσω και έτσι να σας πω. Το λιπάκι το ξεροψημένο νερό. Πω. Εδώ στο παιδιά. Πάμε για άλλο. Άντε, γεια μας. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, με καλή παρέα. Κοιτάξτε Α, πώς δημιουργεί κρέμα. μέχρι την τελευταία γουλιά. Άντε γεια. Νικό, δεν κλείνεις τις κάμερες να πούμε εμείς στους φίλους μας εδώ καλά ψησίματα, με καλή παρέα πάντα και να έρθεις και εσύ και οι υπόλοιποι εδώ να δοκιμάσετε. Γεια σας καλοί μας φίλοι. Γεια σας παιδιά, καλά ψησίματα, με καλή παρέα. Γιώργη, τέλειο έγινε. Θα το ξαναφάμε άλλη φορά μαζί. Φοβερή γεύση.